μάτια κλειστά τραγουδούν αγκαλιά. Εθνική Ελλάδος, γεια σου. Αυτό είναι του Ναπολέοντα του Καριόλη. Εγώ του είπα να βάλει για την καρδιά. Σαράβαλα όλης της Ελλάδος, καλημέρα, νικήσαμε, έτσι. Η καρδιά λοιπόν, παιδιά, υφίσταται ταλαιπωρία. Αυτοί που λένε ότι δεν κουράζεται η καρδιά, δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Η καρδιά κουράζεται όπως κουράζεται και ο μυς. Η καρδιά είναι μυς. Η καρδιά λοιπόν είναι φτιαγμένη να μην κάνει μαραθώνα. Όποιος κάνει μαραθώνα και τρέχει όλη την ημέρα, βλάπτει την καρδιά. Βλάπτει την καρδιά. Η καρδιά κάθε λεπτό σπρώχνει 5 λίτρα αίμα. Κάθε λεπτό σπρώχνει 5 λίτρα αίμα. Όταν λοιπόν αρχίζεις και τρέχεις, η καρδιά αρχίζει και σπρώχνει 10 λίτρα αίμα, 15 λίτρα αίμα, 20 λίτρα αίμα, 25 λίτρα αίμα, 30 λίτρα αίμα. Οπότε λοιπόν βρίσκεται σε μία υπερκόπωση. Όσοι λοιπόν τρέχουνε για να φτιάξουν την καρδιά, κάνουν ένα μεγάλο λάθος. Την καταστρέφουνε. Η καρδιά λοιπόν όταν κουράζεται, δημιουργεί φλεγμονή. Η καρδιά και όλα τα όργανα όταν ταλαιπωρούνται δημιουργούν φλεγμονή. Η φλεγμονή μπορεί να είναι στα στεφανιαία και να έχουμε τις λεγόμενες αθυρωματικές πλάκες. Οι αθυρωματικές πλάκες γίνονται, παιδιά, γιατί έχουμε φλεγμονή. Η φλεγμονή είναι αυτή που βλάπτει τις στεφανιαίες αρτηρίες και δημιουργείται μία αθυρωματική πλάκα, διότι ο οργανισμός θέλει να ταμπονάρει σαν ένα χαζαπλάστ. Όπως έχουμε μία πληγή και βάζουμε το χαζαπλάστ, έτσι δημιουργούνται και οι αθυρωματικές πλάκες. Αλλά οι αθυρωματικές πλάκες δημιουργούνται από τις φλεγμονές. Τα σούπερ ωμέγα 3 εμποδίζουν τις αθυρωματικές πλάκες. Τα σούπερ ωμέγα 3. Όλοι οι άνθρωποι, είτε τριαντάριδες είτε σαραντάριδες, πρέπει να παίρνουν σούπερ ωμέγα 3 για να μην έχει φλεγμονή η καρδιά. Η φλεγμονή της καρδιάς μαζί με το οξυδωτικό στρες που καπνίζουμε, που έχουμε ζάχαρο, που τρώμε πολύ, συν την υπερένταση δημιουργούν τις βλάβες των αγκίων και του μυοκαρδίου. Όταν λοιπόν εσύ μετά τα 60 κλατάρεις την καρδιά, χαιρέτα μου την ποιότητα της ζωής, χαιρέτα μου. Όσοι με βλέπετε πρέπει οπωσδήποτε, είτε είστε μικροί, τριαντάριδες, σαραντάριδες, να παίρνετε τη φόρμουλα χιλικού μαγνησίου. Όλοι, όταν λέμε όλοι οι Έλληνες το βράδυ να παίρνουν χιλικό μαγνήσιο και θα τους εξηγήσω πού τους βοηθάει, πώς σώζουν την καρδιά. Το χιλικό μαγνήσιο λοιπόν έρχεται και χαλαρώνει την καρδιά. Την αναζωογονεί και το πρωί λοιπόν δίνει την δυνατά σε όλα τα ένζημα να λειτουργήσουν καλύτερα και κυρίως τα ένζημα που παράγουν ενέργεια. Η καρδιά θέλει ενέργεια. Εάν δεν έχει ενέργεια η καρδιά, δεν μπορεί να σπρώξει το αίμα. Η καρδιά θέλει ενέργεια και για να έχει ενέργεια πρέπει να ξεκουραστεί το βράδυ. Να ξεκουραστεί. Να μην έχει υπερένταση και αυτό βοηθάει το χιλικό μαγνήσιο. Στην εκπομπή εδώ τονίζω τις καλύτερες βιταμίνες, τα καλύτερα μέταλλα. Το χιλικό μαγνήσιο πρέπει να το παίρνουν όλοι, όταν λέμε όλοι, και είναι το καλύτερο. Λέει ο άλλος, παίρνω μαγνήσιο και δεν είδα τίποτε.
Το μαγνήσιο είναι σε 13 παραλλαγές. Μαγνήσιο είναι αυτό, μαγνήσιο. Το μαγνήσιο με τι θα το ενώσεις, έχει διαφορετική λειτουργία. Το μαγνήσιο λοιπόν δεν είναι να παίρνω ό,τι και ό,τι. Πρέπει να παίρνω το μαγνήσιο που είναι ενωμένο με γλυκίνη. Αυτό γίνεται χυλικό και είναι ευαπορόφυτο. Μεγάλη η απορρόφηση. Αν δεν απορροφείται το μαγνήσιο, δεν μπορεί να σου ηρεμήσει ούτε την καρδιά, ούτε τους μυς, ούτε το μυϊκό σύστημα, ούτε να εισέλθει μέσα στα ένζημα και να κάνει τη δουλειά του. Έχει μεγάλη σημασία πώς ενώνεται το μαγνήσιο. Η επιστήμη ενώνει το μαγνήσιο με οξύδια. Αυτό είναι για να χέσεις. Οξύδιο του μαγνησίου. Το θηϊκό μαγνήσιο είναι αυτό που λέμε γάλα μαγνησίας. Δεν πίνουμε ένα γάλα άσπρο και πάμε για χέσιμο. Αυτό λέγεται θηϊκό μαγνήσιο. Είναι υπακτικό. Το κυτρικό μαγνήσιο και αυτό. Τα περισσότερα μαγνήσια σου φέρνουν διάρρεια. Υπάρχει το θρεονικό μαγνήσιο, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό για το νευρικό σύστημα. Όποιος έχει προβλήματα στα νεύρα του, το θρεονικό μαγνήσιο κάνει θαύματα. Μετά είναι το μαγνήσιο που ενώνεται με τα βρύνη, το καρβονικό μαγνήσιο, το χλωριούχο μαγνήσιο, το ασπαρτικό μαγνήσιο, το ασπαραγινικό μαγνήσιο, το γλυκονικό μαγνήσιο, το γαλακτικό μαγνήσιο, το πηδολινικό μαγνήσιο, αυτό που λέμε ΜΑΚ2. Όσοι αγοράζετε ΜΑΚ2 είναι αυτό εδώ, το πηδολικό μαγνήσιο. Πάντως, εδώ είναι 13 παραλλαγές του μαγνησίου. Είναι μαγνήσιο εδώ, αλλά είναι ποιος το μεταφέρει. Το γλυκινικό μαγνήσιο, αυτό που λέω χυλικό, έχει τη μεγαλύτερη απορρόφηση. Είναι το καλύτερο με λίγα λόγια. Εδώ λοιπόν μιλάμε για τα καλύτερα. Εάν τυχόν δεν παίρνετε το βράδυ χυλικό μαγνήσιο, δεν πρόκειται να ξεκουράζεται η καρδιά, δεν πρόκειται να επανέρχεται ο ρυθμός της καρδιάς. Τώρα οι αρρυθμίες, οι κολπικές μαρμαριγές δίνουν και παίρνουν. Γιατί. Πρώτα από την νευρική υπερένταση. Όταν λοιπόν όλη την ημέρα είσαι τσίτα, τι θα κάνει λοιπόν η καρδιά, δεν θα συμμετέχει και αυτή. Θα είναι συνεχώς στην τσίτα και η αδρεναλίνη είναι στα ύψη, η αδρεναλίνη. Θέλεις με την υπερένταση, θέλεις με τον εσκαφέ, θέλεις με τα τσιγάρα, είναι στα όρη η αδρεναλίνη. Η αδρεναλίνη λοιπόν κάνει υπερκολπικές ταχυκαρδίες, οι οποίες σιγά αυξάνουν από 120 πάνε 140, μπορούν να κάνουν πτερυγισμό με 300 σφίξεις ή με 500 σφίξεις που λέγεται κολπική μαρμαριγή. Κολπική μαρμαριγή, δώσε και μένα μπάρμπα. Έτσι. Για να μην φτάσουμε λοιπόν στο σημείο αυτό και θέλουμε τον κοτούλα, θέλουμε τον καλπάκο, το γνωστό καλπάκο που θεραπεύει τις κολπικές μαρμαριγές, για να μην φτάσουμε στο σημείο, φωνάζω σε όλους τους Έλληνες, διότι όλοι οι πολιτικοί φωνάζουν μετά. Όταν τα τρώνε δεν φωνάζουνε, μετά όταν βγαίνουν απ' έξω από την κουτάλα, τότε φωνάζουν. Ο Πάγκαλος τώρα φωνάζει. Όσο έτρωγε δεν φώναζε, καταλαβαίνετε. Εγώ λοιπόν είμαι ένας γιατρός, ο οποίος άμα τυχόν πάθεις έμφραγμα, χαιρέτα μου τον Πλάτωνα. Όποιος λοιπόν δεν παίρνει χυλικό μαγνήσιο, κινδυνεύει για έμφραγμα, ισχαιμία και γενικά όλες τις καρδιοπάθειες. Ο μυς δεν είναι ένα όργανο που αντέχει ό,τι και να του κάνεις. Μετά την ηλικία των 60 χρονών πρέπει να είμαστε λίγο ήπιοι.
Όλοι λοιπόν οι εξιντάριδες τι θέλουνε, φοιτητή μου, μπράβο αγόρι μου, να πηδήξουν. Ρε εσύ, για να πηδήξεις, πρέπει να έχεις ταύρου καρδιά, ταύρου καρδιά. Και για να έχεις ταύρου καρδιά πρέπει να παίρνεις την φόρμουλα που περιέχει μέσα ταυρίνη, Q10 και καρνιτίνη. Το πρώτο πράγμα που θέλει η καρδιά είναι ενέργεια. Ενέργεια. Για να σκεί λοιπόν μια μεγάλη ποσότητα αίματος, έτσι, 60, 70, μεγάλη ποσότητα αίματος και να πάει και στον πάνω τον εγκέφαλο και στον κάτω τον εγκέφαλο. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο, λέει, παίρνω Viagra για να κάνω, λέει, στήση. Ρε εσύ, ποιος θα σου στείλει αίμα? Ωραία. Κάναμε λοιπόν με το Viagra αγκιοδιαστολής του πουλιού. Τι κάναμε? Αίμα από πού θα έρθει? Πρέπει λοιπόν να τρομπάρει καρδιά. Μετά την ηλικία των 60 χρονών δεν τρομπάρει καρδιά. Τι να κάνουμε? Όπως όλα τα όργανα φθύρουνε και η καρδιά. Την έχεις λοιπόν το βράδυ ξεκουράσει με το χυλικό μακρύριζο, την τρομπάρεις με τη φόρμουλα της καρδιάς, έχεις δίπλα σου και ένα μανουλομάνουλο για να διαγερθεί η οχρά κοιλίδα, διότι αν δεν διαγερθεί η οχρά κοιλίδα να πάει λοιπόν ο ερεθισμός μέσα στον εγκέφαλο και να στείλει λοιπόν τις κατάλληλες εντολές στους όρχες, έτσι γίνεται. Φεύγει από εδώ η εντολή και πάει εδώ. Όλα εξαρτώνται από εδώ. Λοιπόν, η καρδιά λοιπόν, παιδιά, θέλει ενέργεια. Έχουμε χορτάσει τα εμφράγματα. Όποιος παίρνει χυλικό μαγνήσιο ελαχιστοποιεί την δυνατότητα να πάθει έμφραγμα. Όποιος πάθει έμφραγμα ή τις υπόλοιπες διαταραχές θέλει τη φόρμουλα της καρδιάς για να βρίσκεται η καρδιά υπό την προστασία του Q10, να δίνει δύναμη, να παίρνει ενέργεια από την καρνιτίνη και να εξισορροπεί τα κάλια με την ταυρίνη. Ακόμα και στα γάλατα τα εμπλουτίζουν με ασβέστιο. Είναι μια μεγάλη ανοησία. Ο οργανισμός δεν θέλει ασβέστια. Τα ασβέστια τα τρώμε από τα χόρτα, από τη φέτα, το τυρί, από παντού. Απλώς έχουμε υπερασβέστωση και δημιουργείται η αρτηριοσκλήρωση. Τώρα λοιπόν για 2-3 μήνες πάρτε D3 και K2, D3 και K2, D3 και K2. Να φύγει το ασβέστιο, να πάει στα κόκαλα και γενικά να μαλακώσουν οι αρτηρίες. Οι αρτηρίες μαλακώνουν με το D3 K2 να φύγει το ασβέστιο και μαλακώνουν με το μαγνήσιο, να μην ζορίζεται η καρδιά. Το μαγνήσιο δεν χαλαρώνει μόνο τους σκληρούς μύες που δουλεύουνε, αλλά χαλαρώνει και τους μαλακούς, τους λίους που είναι γύρω από τις αρτηρίες. Έτσι, ωραία. Και όταν λοιπόν ξυπνήσω το πρωί, τι πρέπει? Να πάρω ενέργεια. Την ενέργεια την παίρνω από τα φρούτα, τους ξηρούς καρπούς. Δεν την παίρνω από τα τόστ. Τα τόστ είναι ό,τι το χειρότερο. Έτσι, όταν λοιπόν φάω, θα πιω οπωσδήποτε την ισχυρή φόρμουλα B για να μπορέσει λοιπόν να δημιουργηθεί ενέργεια και να πάω στη θάλασσα και να κάνω μπάνια, χοντρή, μπάνια. Και σήμερα δίνω κι άλλο ένα μήνυμα. Όχι κολατσό. Θα τρώω το πρωί, όχι κολατσό. Θα τρώω το πρωί, όχι κολατσό. Και πριν από το φαγητό παίρνω τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος και μετά. Το πριν διευκολύνει την πέψη, διευκολύνει την απορρόφηση, το μετά διευκολύνει το μεταβολισμό, διότι έχει χρώμιο και έχει και φύκια για μεταξωτές κορδέλες για να κάνει θηροειδή. Και όποιος θέλει να λιώσουν οι κολάρες και οι κιλάρες είναι το λινολεϊκό οξύ, το σούπερ λινολεϊκό οξύ, Μία φιλενάδα μου από το παλιό Φάληρο, εχθές που την είδα θύμωσε, μου λέει ρε γιατρέ, βρίζεις τις χοντρές.
Δεν βρίζω παιδιά τις χοντρές. Εγώ δεν βρίζω κανέναν. Απλώς τους ταρακονάω για να σταματήσουν να κάνουν βλακίες. Δεν μπορεί λοιπόν μια γυναίκα μορφωμένη από το παλιό φάλιρο δασκάλα να έχει γίνει κουβάς έτσι, όσο και προβλήματα να έχει. Πρέπει κάποιος να την ταρακουνήσει. Και αυτός που την ταρακουνεί λέγεται Φικιώρης. Διότι άμα την άλλη την πεις ντουλάπα, την ταρακουνείς. Τη γυναίκα μου τη λέω ντουλάπα. Τον εαυτό μου το λέω σκατόγερο. Γιατί μην με βλέπετε τώρα που σας κάνω το μάγκα, στην ουσία ώστε να ξυπνήσω το πρωί, μόνο οι βιταμίνες με φτιάχνουν. Ξυπνάω το πρωί και είμαι πιασμένος. Παίρνω την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Αυτή η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα κάνει φοβερά πράγματα. Δεν είναι μόνο ότι βοηθάει τις φλεγμονές των αρθρώσεων, της μέσης, του αυχένα και τις φλεγμονές της καρδιάς. Ούτε οι γιατροί ξέρουν ότι οι φλεγμονές επηρεάζουν και την καρδιά και βρίσκεται σε φλεγμονή και η καρδιά και ο εγκέφαλος. Και η καρδιά και ο εγκέφαλος. Το πρώτο αντιφλεγμονώδες είναι τα σούπερ ωμέγα 3. Βοηθάνε τη φλεγμονή της καρδιάς. Η καρδιά φλέγεται σε φλεγμονή, φλέγεται σε οξύδωση και φλέγεται σε υπερένταση. 3 βασικά πράγματα καταστρέφουν τα όργανα. 3. Το πρώτο είναι η νευρική υπερένταση, το στρες που λέει ο κόσμος, το άγχος. Ποιο θεραπεύει το άγχος, ποιος, το λεξοτανίλ, το μαγνήσιο. Το μαγνήσιο, η φόρμουλα του ύπνου, να κοιμηθείς το βράδυ, να ξεκουραστείς, ωραία. Και εν συνεχεία, δεν είναι μόνο το ψυχικό στρες, είναι το οξυδωτικό στρες. Υπεροξίδωση κάνουμε όταν καθόμαστε σαν κόπανοι 5 ώρες στον ήλιο, πάμε τώρα για μπάνιο στις 11 η ώρα και φεύγουμε στις 4. Τραβάμε οξυδωτικό στρες με τον τόνο. Ο ήλιος οξυδώνει τον οργανισμό. Προτού πας για ύπνο, κυρία μου, μετά μου λες κάνω πανάδες, κάνω ελίτσες. Φυτική φόρμουλα σε 3. Πάρε 3 φυτικές βιταμίνες να προστατευτείς από την υπεριώδη ακτινοβολία, η οποία σου κάνει υπερβολική οξύδωση. Οξυδωτικό στρες. Εν συνεχεία λοιπόν όλα αυτά δημιουργούν φλεγμονές. Οι φλεγμονές δεν γίνονται μόνο από τα μικρόβια, δεν γίνονται μόνο από τις τοξικές ουσίες, αλλά και από τις χημικές διεγέρσεις, τα έλεγα εχθές, που λέγονται ελεύθερες ρίζες. Οι ελεύθερες ρίζες πρέπει να παντρευτούν. Για να παντρέψουμε δισεκατομμύρια ελεύθερες ρίζες, πρέπει να τις παντρέψουμε με βιταμίνη C, διότι η βιταμίνη C δίνει τα ηλεκτρόνια της και παντρεύονται οι ελεύθερες ρίζες. Οι ελεύθερες ρίζες είναι ανικανοποίητες, είναι τρελές γκόμενες. Όταν τρελαθεί μια γκόμενα, και τι δεν κάνει. Πρέπει λοιπόν, παιδιά, να ηρεμήσουν οι γκόμενες, οι ελεύθερες ρίζες. Και ηρεμούνε μόνο όταν πάρουν ηλεκτρόνια από την φυτική φόρμουλα C. Κάθε μέρα εγώ σας λέω πάρτε φυτική φόρμουλα C. Εσείς περιμένετε να γίνετε σαράβαλα και να εκλιπαρείτε το Γεωργιάδη, το Βορίδη και όλους αυτούς που βγήκανε μέσα από τα σπλάχνα του art. Εδώ αυτό το κανάλι είναι το μοναδικό κανάλι που βγάζει γιατρό τον Ανδρέα το Φικιώρη, το οποίο θεραπεύει. Ο μόνος που θεραπεύει είναι ο Ανδρέας ο Φικιώρης. Τα φάρμακα δεν θεραπεύουν, να με συγχωρείτε, σώζουν ζωές, αλλά δεν θεραπεύουν. Άλλο σώζω ζωή, και στην εντατική μονάδα είναι ο Σουμάχερ, του σώθηκε η ζωή, αλλά δεν είναι γερός. Για να γίνεις γερός πρέπει το βράδυ να παίρνεις χυλικό μαγνήσιο, το πρωί να παίρνεις ισχυρή φόρμουλα B, φυτική φόρμουλα
σε συνέχεια, σούπερ ωμέγα σε. Και αν τυχόν αρχίσουν και ξεχαρβαλώνονται τα όργανά σας, εδώ είναι οι φόρμουλες. Τι είναι οι φόρμουλες? Η ανανέωση, η ανάπλαση των κυτάρων. Την πρώτη ανανέωση την θέλουν οι όρχες, λέω. Τα μπερδεύω. Η πρώτη ανανέωση είναι ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος θέλει τριπτοφάνη, να δημιουργήσει σερωτονίνη για να τα βλέπουμε ωραία, να βλέπουμε παπαδάκι και να μην εκνευριζόμαστε. Τι βλέπετε ρε κόπανοι? Το πρωί βλέπετε παπαδάκι και το άλλο βλέπετε την ψυχούλη. Αυτή η ψυχούλη κάνει ωραία μαγειρική, άρα ρίχνει τα καλύτερα βούτυρα. Κάτι βούτυρα για τα φαγητά βάζει φλόρα και για τα γλυκά βιτάμ. Μην ξεχάσετε παιδιά να βουλώσετε τις αρτηρίες σας με φλόρα και βιτάμ. Μην αυτό το σκάι, το τι μας προσφέρει, δεν ξέρουμε να μαγειρέψουμε και ήρθε η ψυχούλη να μας μάθει. Έτσι, λοιπόν, πάει αυτό. Πρέπει λοιπόν να φτιάξουμε το πρωί σερωτονίνη και το βράδυ μελατονίνη. Φόρμουλα του ύπνου. Για την καρδιά μίλησα εκτενώς. Πάω λοιπόν τώρα στα έντερα. Βιτάμ, φλόρα, το αλεύρι και όλα τα σκατά που έχει το σούπερ μάρκετ, όταν λέμε όλα. Ένα σούπερ μάρκετ είναι μια ολόκληρη πόλη. Μια ολόκληρη πόλη. Όλα αυτά είναι βαζάκια αυτά, κατεστραμμένες τροφές, πλαστικές τροφές, έλλειψη βιταμινών. Και αρχίζουμε λοιπόν τώρα τα φουσκώματα. Τα φουσκώματα λοιπόν θέλουν σωστή διατροφή, πεπτικά ένζημα και σπόρους φιλικών μικροβίων. Εάν δεν πάρουμε τους σπόρους φιλικών μικροβίων, δεν πρόκειται να αναπτύξουμε την εντερική χλωρίδα με τίποτε. Έτσι. Εν συνεχεία πάμε στο σηκώτη. Δώσε και με ένα μπάρμπας. Ή λίπος θα έχει ή σίγουρα θα έχει ανεβασμένη χολυστερίνη, τριγλικερίδια, λιπίδια, ομοκυστεΐνη, λιποπρωτεΐνη, έτσι. Περιμένουμε λοιπόν όταν καταστραφεί το σηκώτη να πάμε στο βορίδι να μας δώσει. Τι να σου δώσει ο βορίδης? Ο βορίδης θα σου κάνει μεταμόσχευση ύπατος. Όποιος έχει λίπος στο σηκώτη, φόρμουλα του ύπατος. Σε 2 μήνες καινούριο το σηκώτη. Όποιος έχει πέτρες παίρνει και σάμ. Και εν συνεχεία όλοι πρέπει να παίρνουν μία ισχυρή φόρμουλα B και 3 ηχθιέλαια για να λειτουργεί καλύτερα το σηκώτη. Όποιος έχει χολυστερίνη πάνω από 300, την φυτική φόρμουλα χολυστερίνης. Τα νεφρά, δώσε και με ένα μπάρμπα. Εγώ έχω κάνει 2 φορές πέτρες. Τα νεφρά θέλουν τη φόρμουλα των νεφρών να τσακίσει τις πέτρες και να τσακίσει τα μικρόβια. Πριν 3 μήνες είχα μικρόβια, κλεψιέλα και κολοβακτηρίδιο. Πήρα λοιπόν αντιβίωση και πάλι υποτροπίασε. Γιατί υποτροπιάζει? Γιατί? Διότι όταν ο διαβητικός πάει ζάχαρο 1,60, μετά το 1,60 κατουρά ζάχαρο. Όταν ξεπεράσεις το 1,60 κατουρά ζάχαρο και τα μικρόβια θέλουν ζάχαρο και γι' αυτό αναπτύσσεται. Και θα παίρνω συνέχεια αντιβίωση. Κράνα κράζει το παιδί, κράνα. Παίρνεις και τη φόρμουλα των νεφρών που έχει και αυτή κράνα, αλλά παίρνεις και επιπλέον. Και τι μένουνε? Ο προστάτης είναι η φόρμουλα του προστάτη, ο ρουμπέσης κάνει εξάχνωση στον προστάτη και πάω στα γόνατα. Δώσε και με ένα μπάρμπα. Μετά την ηλικία των 50 χρονών δεν μπορούν να περπατήσουν. Ο Στούμπος είναι εξειδικευμένος ιατρός για την οζονοθεραπεία. Ο Στούμπος λοιπόν έχει ένα ιατρείο στο κέντρο της Αττικής, στη Βούλα. Και μπορεί να έρχεσαι και από το Παλιό Φάλιρο και από τη Βάρη και από παντού. Όλοι λοιπόν μαζεύονται στο Στούμπο και κάνουν ουρές. Τι κάνει ο άνθρωπος? Κάνει ενέσεις όζοντος και δίνει τη φόρμουλα των γονάτων συν την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Περιμένουμε λοιπόν να πονέσουν τα γόνατά μας και να πάμε στο μάγκα τον ορθοπαιδικό να σου κάνει μια μαγιά, κορτιζόν. Γάματα φίλε, γάματα, με κεφαλαία γράμματα. Λοιπόν,
Η εκπομπή είναι αφιερωμένη στην καρδιά. Όταν υπάρχει πίεση, γεμίζει περισσότερο αίμα η καρδιά. Όποιος έχει υπέρταση, η καρδιά ζορίζεται και γεμίζει περισσότερο αίμα. Για να ελαχιστοποιήσουμε την υπέρταση, όλοι, όταν λέμε όλοι, θα πάρετε βιταμίνη D3 και K2, να φύγει το ασβέστιο από τις αρτηρίες. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, θα παίρνετε οπωσδήποτε χυλικό μαγνήσιο για να χαλαρώνουν τα αγκία. Το ασβέστιο φεύγει D3 και K2 και το μαγνήσιο ανταγωνίζεται το ασβέστιο αλλά και χαλαρώνει τα αγκία. Εντάξει, με ρωτάει μια κυρία 71 χρονών, εγώ γιατρέ μου έχω ανεπάρκεια στις βαλβίδες. Όταν δεν κλείνουν καλά οι βαλβίδες, το αίμα πάει πίσω και παραμένει στα πνευμόνια και έχουμε μια δυσκολία στο να αναπνεύσουμε. Έτσι. Αυτή λοιπόν η κυρία πρέπει οπωσδήποτε να πάρει D3, K2, το βράδυ οπωσδήποτε μαγνήσιο, να τσακίσουμε όσο γίνεται την υπέρταση για να μην ζορίζεται η καρδιά και ξεχυλώνουν οι βαλβίδες. Οι βαλβίδες λοιπόν με την πάροδο της ηλικίας ξεχυλώνουν και από ήπια ανεπάρκεια γίνεται μετρία ή σοβαρή. Τότε λοιπόν στις σοβαρές βαλβιδοπάθειες είναι ο Κοτούλας. Δεν υπάρχει καλύτερος καρδιοχειρουργός για τις βαλβίδες. Για μπουζί και πλατίνες, Κοτούλας. Κοτούλας, βέβαια. Κυρία μου, μέχρι που να πας στον Κοτούλα θα παίρνεις D3, K2, μαγνήσιο, οπωσδήποτε μαγνήσιο και τη φόρμουλα της καρδιάς. Η φόρμουλα της καρδιάς λοιπόν έρχεται και τονώνει τα τυχώματα της καρδιάς. Έτσι, διότι η καρδιά σιγά κλατάρει και μόνο η φόρμουλα της καρδιάς τονώνει το μυϊκό σύστημα. Έτσι, και βέβαια αποκτάς και ενέργεια. Έτσι, Τζουτζούκα. 70 χρονών παιδιά είναι νέοι. Ο Μπερλουσκόνη 70 χρονών παντρεύτηκε μια 25άρα. Είμαστε νέοι ακόμα. Αρχίζει ο άνθρωπος και έχει κάμψει μετά τα 90. Μετά τα 90. Μέχρι τα 90 είναι ντούρος. 44 χρονών έχει πονοκεφάλους. Για να θεραπεύσετε έναν κύριο, έναν πέδαρο 44 χρονών, πηγαίνετε λοιπόν στο Βορίδι, πες βρες μου γιατρό να μου θεραπεύσει τους πονοκεφάλους. Θα σας δώσει ασπιρίνη ή ντεπών, κουραφέξ αλλά τούμπανο. Φίλε, θα πάρεις φόρμουλα χυλικού μαγνησίου και το πρωί θα πάρεις οπωσδήποτε την ισχυρή φόρμουλα B, αυτά οπωσδήποτε, και αν θέλεις Τζουτζούκο μου, πάρε τη φυτική φόρμουλα C 3 φορές την ημέρα και τα ηχθιέλαια. Αλλά το μαγνήσιο και η B θα σου θεραπεύσει τους πονοκεφάλους. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Οποιασδήποτε αιτιολογίας και να είναι πονοκέφαλη. Συζυγική, οικονομική, ό,τι θέλεις. Με εγγύηση ο θεράπων ιατρός των πονοκεφάλων Ανδρέας Φικιώρης. Παιδιά, από εδώ ξεκινήσαμε με το Βορίδι. Από εδώ, από αυτό το κανάλι. Ο Καρατζαφέρης έχει μια μεγάλη διορατικότητα. Προβάλλει ανθρώπους διότι είναι έξυπνος. Η μεγάλη εξυπνάδα των πολιτικών είναι να κάνει καλούς συνεργάτες. Και ο Καρατζαφέρης λοιπόν έχει αυτή την ιδιότητα. Τώρα πότε θα με κάνει εμένα συνεργάτη δεν ξέρω. Πάντως τώρα μου δίνει εκπομπή και μιλάω στον ελληνικό λαό, διότι αν τυχόν δεν πάρει τις βιταμίνες τον περιμένουνε τα νοσοκομεία παιδιά, οι άνθρωποι ζητάνε φακελάκια. Δεν πάνε στα νοσοκομεία έτσι γιατί τους έρθει. Πάνε στα νοσοκομεία για να βγάλουν φακελάκια. Καλά κάνουνε. Διότι έτσι είναι το κίνητρο. Αν δεν δώσετε φακελάκια, σας περιμένουν οι ασφάλειες ζωής. Αυτοί και αν είναι απατεώνες. Ενώ ο γιατρούλης με ένα 50-100 κάνεις τη δουλειά σου. Παιδιά, δίνετε φακελάκια να κάνετε τη δουλειά σας. Μην ακούτε τι λένε οι πολιτικοί. Οι πολιτικοί σας κορυδεύουνε.
γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη. Προσέξτε, πέστε μου τι σημαίνει γλυκοζηλίωση. Γλυκοζηλίωση σημαίνει ότι τα κρέατα, μάτια, καρδιά, νεφρά κρατάνε περισσότερο ζάχαρο. Αυτό σημαίνει γλυκοζηλίωση. Η ένωση των πρωτεϊνών με τη ζάχαρη. Αλλά μπορεί και να μην έχεις διαβήτη. Άρα λοιπόν μετά την ηλικία των 60 χρονών θέλουμε οπωσδήποτε την φυτική φόρμουλα ΣΕ και καρνοσίνη. Μία κυρία 66 χρονών έχει το πρωί ζάχαρο 0,85. Ο γιατρός λοιπόν δεν θα της έδινε καρνοσίνη. Έχει όμως γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη 6,7. Δεν είναι καλή. 5,5 έπρεπε να ήταν. Αγαπητή κυρία των 66 χρονών, στραβώνεσαι. Καταστρέφεται η καρδιά σου, καταστρέφονται τα νεφρά σου. Παίρνε καρνοσίνη 3 φορές την ημέρα. 3 φορές την ημέρα τη φυτική φόρμουλα ΣΕ και θα πέσει γλυκοζηλίωση σε 3 μήνες 5,5. Με υπογραφή ο θεράπων ιατρός της γλυκοζηλίωσης Ανδρέας Φικιώρης. Άλλη δουλειά κάνει ο Βορίδης. Άλλη δουλειά. Μία κυρία 50 χρονών έχει άκανθα στη φτέρνα. Μωρό μου, θα πάρεις την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα 3 την ημέρα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και θα παίρνεις το βράδυ και ένα κουρκουμίν. Θα σου φύγει η φλεγμονή, θα περπατάς. Αλλά εάν θέλεις να διαλυθεί η άκανθα, θα πας στον στούμπο. Ο στούμπος λοιπόν θα σου κάνει μία ένεση οξυγόνου, θα κάνει καλύτερη κυκλοφορία, η καλύτερη κυκλοφορία θα σου αφαιρέσει το ασβέστιο. Και να πάρεις D3 και K2, D3 και K2, D3 και K2, D3 και K2. Διότι πώς έγινε η άκανθα? Έχεις πολλές φλεγμονές και τραβάνε ασβέστιο. Πάρε D3 και K2 και υπάρχει και άλλη λύση. Υπάρχει λοιπόν ένας ορθοπαιδικός, ο οποίος σου κάνει μια μικροεπέμβαση, όπως τροχίζει την άκανθα. Όπως ο δοντίατρος τροχίζει τα δόντια, υπάρχει ένας ορθοπαιδικός που σου τροχίζει την άκανθα. Αλλά θα ξανακάνεις άκανθα και να πάει να κάνεις και ένα πελματογράφημα. Λοιπόν, η Ιωάννα είναι 74 χρονών, αλλά τα νεφρά της αρχίζουν να την εγκαταλείπουν. Πώς το κατάλαβα? Η κρεατινίνη αντί να είναι 1, είναι 1 και 30. Η ουρία αντί να είναι 30, είναι 70. Για να γλιτώσεις τα νεφρά σου, γράψε Ιωάννα, γράψε. Καρνοσίνη 3 την ημέρα εφόρου ζωής, μέχρι τα 100. Όποιος παιδιά πεθάνει νωρίτερα από τα 100, είναι πρόωρος θάνατος. Με τέτοια επιστήμη τώρα δεν πρέπει να πεθαίνει κανείς. Ο Σουμάχερ ήταν να πεθάνει. Δεν τον αφήνει η επιστήμη να πεθάνει. Ο Γεωργιάδης, ο Βορίδης, τον μπερδεύω, ο Βορίδης, δεν σε αφήνει να πεθάνεις. Αλλά την ποιότητα είναι στα χέρια των βιταμινών και στις φόρμουλες. Γράψε καρνοσίνη 3 την ημέρα. Q10 με λεμόνι 3 την ημέρα. Εφόρου ζωής. Και κάθε μεσημέρι ένα λιποϊκό οξύ. Κάθε μεσημέρι. Αυτά τα 3 θα τα παίρνεις εφόρου ζωής και δεν πρόκειται να χαλάσουν τα νεφρά με τίποτε, αλλά κόψε και το αλάτι. Το αλάτι είναι τοξικό για τα νεφρά. Δεν είναι μόνο για τις αρτηρίες, είναι τοξικό για τα νεφρά. 30 χρονών και κινδυνεύει να γίνει τετράφυλλη ντουλάπα, γιατί έχει υποθυροειδισμό. Το χειρότερο πράγμα, παιδιά, είναι να σε βρει ο θυροειδής. Μωρό μου, πάρε σελήνιο, 1 κουτί σελήνιο και μετά 2 φορές τη βδομάδα εφόρου ζωής. Τι γίνεται όμως? Για να φτιάξεις θυρορμόνη χρειάζεται και φυτική φόρμουλα ΣΕ 3 την ημέρα εφόρου ζωής και μία ισχυρή φόρμουλα B. Φτάνει εφόρου ζωής. Και έτσι, μωρό μου, δεν θα γίνεις τετράφυλλη ντουλάπα. Αχ, η γυναίκα μου είναι μονόφυλλη ντουλάπα.
Τη λατρεύω τη γυναίκα μου, έχει μια κυταρίτιδα. Άμα βλέπω εγώ την μπουτάρα, παιδιά, η γυναίκα χαρακτηρίζεται από τα βυζά της και την κυταρίτιδα. Η κυταρίτιδα είναι γυναικείο προσόν. Μια κυρία 60 χρονών όπως είναι η γυναίκα μου, να έχει και λίγο κυταρίτιδα. Αλλά τρώει χαλβά από τη δραπετσόνα. Μετά μου λέει πάχυνα έκανα, αφού τρως χαλβά, ο καλύτερος χαλβάς είναι της δραπετσόνας, αλλά και αυτός παχαίνει. Λοιπόν, πάμε για διάλειμμα. Η προβολή. Μέσα από αυτή την εκπομπή θέλω να βοηθήσω τους ανθρώπους. Παιδιά, έχουμε μάθει ότι, μάλλον πιστεύουμε ότι θεραπευόμαστε με τα φάρμακα. Τα φάρμακα δεν θεραπεύουν. Θεραπεύουν οι μεγάλες δόσεις βιταμινών, η ποιότητα της διατροφής, μια ελαφρά άσκηση, και όταν λοιπόν αρχίζουμε και έχουμε προβλήματα στα όργανα, θα πηγαίνετε στις φόρμουλες. Θα ζητάτε από τους γιατρούς σας τις φόρμουλες που ανανεώνουν. Πρώτα τα γόνατα. Η φόρμουλα των γονάτων περιέχει μέσα καρχαρία. Καμία φόρμουλα που κυκλοφορεί στην Ελλάδα δεν έχει καρχαρία. Η μοναδική φόρμουλα που έχει καρχαρία είναι η φόρμουλα των γονάτων που φωνάζω. Ο καρχαρίας λοιπόν λιπαίνει τις αρθρώσεις, δυναμώνει τους χόνδρους, δυναμώνει τους συνδέσμους. Καρχαρίας. Έτσι. Εν συνεχεία λοιπόν, παιδιά, πηγαίνω στην παχυσαρκία. Μέχρι τώρα είναι λάθος οποιαδήποτε δίαιτα. Λάθος. Απλώς όμως πρέπει να μάθετε να τρώτε ακριβώς τις δύο πολύ. Ο χοντρός είναι κατασκευασμένος γονιδιακά, τα γονίδια του τον προτρέπουνε να τρώει πολύ. Και αυτό δεν μπορεί να το χαλιναγωγήσει, διότι είναι γονιδιακά. Γεννήθηκε φαγάς, αλλά θα είναι φαγάς στη 2 το μεσημέρι, όχι στις 10 το βράδυ. Φαγάς, αλλά στις 2. Έτσι λοιπόν θα θεραπευτεί η παχυσαρκία, διότι εγώ είμαι χοντρός. Είμαι χοντρός στα γονίδια και στο μυαλό. Στο μυαλό και στα γονίδια. Γιατί πάτε και βάζετε λοιπόν δακτύλιο, αφού δεν έχει πρόβλημα το στομάχι. Πρόβλημα έχουν τα γονίδια σας και το μυαλό σας. Έχω έναν πέδαρο 29 χρονών, ο οποίος είναι τεράστιος. Όταν λέμε τεράστιος, 140 κιλά. Φίλε, θα κάνεις 2 φορές τη μέθοδο Siemens και θα γίνεις αλέντελον, κομψότατος. Και θα μπορείς να κάνεις και σεξ και να είσαι, ευπαρουσίαστος. Τώρα, 29 χρόνων, 140 κιλά, στην ηλικία τη δική μου, θα είσαι σαν και εκείνους τους Αμερικάνους. Λοιπόν, η μέθοδος Siemens, παιδιά, θεραπεύει την παχυσαρκία, και η παχυσαρκία δεν θέλει λίγο φαγητό, αλλά θέλει κατάλληλη ώρα. 2 το μεσημέρι. Έτσι, τώρα, όσοι δεν θέλουν να κάνουν τη μέθοδο Siemens, θα πάρουν τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος και το λινολεϊκό οξύ. Θα παίρνουν πριν και μετά τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος, μετά το φαγητό το λινολεϊκό οξύ, και δεν θα τρώνε διάμεσα. Ναι στο πρωινό, όχι στο κολατσό. Ναι στο πρωινό, όχι στο κολατσό. Ναι στο πρωινό, όχι στο κολατσό. Όχι στο κολατσό. Όχι στο απογευματινό. Όχι στο απογευματινό. 3 γεύματα. 64 χρονών είναι χοντρή. Όταν λέμε χοντρή. Θα πάρεις διπλή φόρμουλα δυνατίσματος και λινολεϊκό οξύ και θα τρως 3 γεύματα. Όχι κολατσό, όχι απογευματινό. Όχι κολατσό, όχι απογευματινό. Όχι κολατσό, όχι απογευματινό. Και φάει όσο θέλεις. Πάει και αυτά. Τώρα, η σπαστική κολίτιδα όμως έχει σχέση και το νευρικό σύστημα. Θα πάρεις, μωρό μου, το βράδυ φόρμουλα μαγνησίου. Θα πάρεις φόρμουλα μαγνησίου, θα παίρνεις πεπτικά ένζημα μετά το φαγητό και θα πάρεις το βράδυ και σπόρους φιλικών μικρός έχω.
Θα πάρεις μετά το φαγητό πεπτικά ένζημα και σπόρους φιλικών μικροβίων και θα σε βοηθήσει και τα ηχθιέλαια. Και έτσι θα θεραπευτείς, διότι η σπαστική κολίτιδα είναι μεν σπαστική και βοηθάει το μαγνήσιο, αλλά έχει χαλάσει όμως και την εντερική χλωρίδα. Η Στέλλα, 46 χρονών, οι μικρανίες πριν από την περίοδο. Αυτή είναι ορμονική αιτιολογία. Πότε περιμένεις περίοδο? Σε 3 μέρες. Ξεκίνα λοιπόν να παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ χυλικό μαγνήσιο. Και θα σου πω εγώ αν θα έχεις πόνους στην περίοδο. Το χυλικό μαγνήσιο βοηθάει τους πόνους στην περίοδο. Πάρ' το και στην περίοδο, δεν σου κάνει κακό. Ανέβρισμα ανιούσης αορτής στο Δημήτρη 70 χρονών. Μπορεί να πάρει Q10, επιβάλλεται, όχι μπορεί, επιβάλλεται. Και καλύτερο είναι να παίρνεις τη φόρμουλα της καρδιάς που έχει μέσα και Q10 και καρνιτίνη και ταυρίνη. Λοιπόν, συμπιεστική περικαρδίτιδα στο Σωτήρι 65 χρονών. Εγώ σας μίλησα μέχρι τώρα για το μυοκάρδιο και τις βαλβίδες. Όταν όμως γύρω υπάρχει υγρό, αυτό είναι σοβαρό. Αυτό το αναλαμβάνει μόνο ο καρδιολόγος. Μόνο ο καρδιολόγος και βέβαια να παίρνεις και φόρμουλα της καρδιάς. Η φόρμουλα της καρδιάς βοηθάει τον μη της καρδιάς και γενικά τη λειτουργία της καρδιάς. Αλλά το υγρό της καρδιάς γύρω-γύρω είναι δουλειά του καρδιολόγου. 62 χρονών, έχει πόνους στα γόνατα. Μωρό μου, αντιφλεγμονώδη φόρμουλα 3 την ημέρα για 6 μήνες. Φόρμουλα γονάτων για 1 χρόνο 2 πρωί 2 βράδυ και τον επόμενο χρόνο 1 πρωί 1 βράδυ. 1 βράδυ 1 πρωί εφόρου ζωής. Όποιος ξεχνάει να παίρνει τις φόρμουλες των γονάτων, τον ξεχνάνε και τα γόνατα και πηγαίνει στον ορθοπαιδικό για να του κάνει κορτιζόνη ή να τον χειρουργήσει. Καλά να πάθετε. Λοιπόν, έχει μικροσκοπικά αίμα στα ούρα 60 χρονών. Τι να κάνει? Θα πας στον ουρολόγο. Εγώ πήγα στο Ρουμπέσι, πρώτα στον ουρολόγο. Για να έχεις λοιπόν λίγο αίμα, συνήθως είναι άμμος πετρούλες. Παίρνε λοιπόν τη φόρμουλα των νεφρών. Η φόρμουλα των νεφρών σπάει τις πέτρες από τον γκάλικα, από την πίελο. Φόρμουλα των νεφρών 3 την ημέρα και μετά για 15 μέρες 1 κάθε πρωί. Είναι σε υγρό. Μικρή ανεπάρκεια βαλβίδος της καρδιάς σε ένα αγόρι 21 χρονών. Τι να κάνει? Κοίταξε, πρώτα πρέπει να μην κάνεις υπερκόπωση. Δηλαδή τρεξίματα, τέτοια πράγματα δεν πρέπει να κάνεις. Τώρα, αυτό το αγοράκι καλύτερα να ξεκινήσει από το μαγνήσιο. Να παίρνει χυλικό μαγνήσιο το βράδυ, να χαλαρώνει και γενικά να τον παρακολουθεί ένας καρδιολόγος. Εμένα με παρακολουθεί ο Κοτούλας και ο Καλπάκος. Καλπάκος, Κοτούλας, Καλπάκος, διότι εγώ είμαι σκατόγερος και έχω κολπική μαρμαριγή. Κάπου παθαίνω. Κάπου και πηγαίνω στον Κοτούλα και στον Καλπάκο. Ζιόγκρεν, τι θα βοηθήσει? Είναι δύσκολο. Είναι αυτοάνωσο, είναι δύσκολο. Λοιπόν, άκουσε. Θα πάρεις πεπτικά ένζημα. Και το βράδυ θα παίρνεις και ένα σπόρους φιλικών μικροβίων. Θα ελαχιστοποιήσεις, στην ουσία είναι μια κακής ποιότητος αλλεργία. Το Ζιόγκρεν είναι του ανοσοποιητικού συστήματος σοβαρή διαταραχή. Πεπτικά ένζημα, θα δεις διαφορά. Λοιπόν, πάω στην Ιωάννα, 69 χρονών. Εδώ θα τη βοηθήσουμε. Ξεκινάει η καταστροφή των νεύρων. Σας λέω πάρτε λοιπόν μπε και μαγνήσιο και ηχθιέλαια και εσείς με γράφετε. 69 χρονών θα αρχίσετε να τρέμετε. Λοιπόν, η κυρία λοιπόν Ιωάννα θα πάρει 3 πράγματα. 3, όχι 2. Μη μου κάνεις τα 3, 2, 3. Θα παίρνεις Q10 με λεμόνι πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Θα παίρνεις οπωσδήποτε την ισχυρή φόρμουλα B πρωί, μεσημέρι, βράδυ.
Και τρίτον, θα παίρνεις τα Super Omega 3 πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Μην κάνεις τα 3 εφόρου ζωής και θα δεις τεραστία διαφορά. Μία κυρία, μια κοπελιά 30 χρονών είναι αδύνατη. Μου λέει πώς μπορεί να παχύνει. Με το να γκαστρωθείς. Μόλις γκαστρωθείς, θα πάρεις 30 κιλά με εγγύηση. Κολίτιδες, τι θα βοηθήσει? Κολπίτιδες. Θα πας στο γυναικολόγο, θα σου πει τα δικά του και θα πάρεις και προβιωτικά. Θα πίνεις και θα βάζεις. Έτσι. Λοιπόν, ένας που έχει πολύ χαμηλό σφυγμό, 65 χρονών, η ελευθερία, μπορεί να χρειαστεί βηματοδότης. Κατάθλιψη. Η κατάθλιψη, παιδιά, θέλει ύπνο, βιταμίνες, πώς το λένε, ξηρούς καρπούς και ενέργεια. Παιδιά, η ζωή μας είναι ενέργεια. Την ενέργεια τη δίνει μόνο ο Φικιώρης στις 9 η ώρα. Κάθε μέρα παρακολουθείτε μου. Σας φιλώ λοιπόν, παιδιά.